Φίλες και φίλοι, αγαπητοί πιερείς, βρισκόμαστε εδώ στο κέντρο της Κατερίνης, στο προεκλογικό κέντρο των Ανεξάρτητων Ελλήνων, στον πεζόδρομο της οδού Τσιμισκή 8. Πιστοί στο ραντεβού, όπως κάναμε το 2012 σε δύο απανωτές εκλογικές διαδικασίες, όπως έγινε στις αρχές του 2015 το Γενάρη, και σήμερα είμαστε εδώ για να σας παρουσιάσουμε το ψηφοδέλτιο νίκης των υποψηφίων βουλευτών του νομού Πιερίας. Ένα ψηφοδέλτιο το οποίο απευθύνεται σε όλα τα κοινωνικά στρώματα, σε όλες τις κοινωνικές τάξεις και εκπροσωπεί όλα τα γεωγραφικά διαμερίσματα του νομού μας. Εμείς οι ανεξάρτητοι Έλληνες ζητάμε την ψήφο σας, ζητάμε την εμπιστοσύνη σας, γιατί πράγματι είμαστε το αναγκαίο καλό, το οποίο διασφαλίζει τη σταθερότητα στη χώρα, τη σταθερότητα στα εθνικά θέματα, στα θέματα σχέσης κράτους και πολιτών, εκκλησίας και κράτους. Το ψηφοδέλτιό μας είναι ένα ψηφοδέλτιο νίκης και επικεφαλής του ψηφοδελτίου μας είναι ο Νίκος ο Πακρίδης, επιχειρηματίας, δημοτικός σύμβουλος και επικεφαλής Δημοτικού Συνδυασμού. Καλημέρα και από μένα. Στην κατάσταση που βρίσκεται αυτή τη στιγμή η πατρίδα μας, το μόνο σίγουρο που δεν χρειαζόμαστε είναι μεγάλα λόγια. Γι' αυτό το λόγο θα είμαι σύντομος και λακωνικός. Η καιρή είναι δύσκολη. Ποτέ στη ζωή μου δεν πούλησα τα ιδανικά μου, τα πιστεύω μου και συνεχίζω να πορεύομαι προς αυτό το σκοπό. Η καιρή πάρα πολύ δύσκολη. Ποτέ δεν επέλεξα τον εύκολο δρόμο. Γι' αυτό και μετά από πάρα πολύ σκέψη, δεν ήταν μια απόφαση στιγμής ούτε συγκυριών, αποκλειστικά συγκυριών. Βέβαια η χώρα μας είναι σε άσχημη κατάσταση. Αποφάσισα να ενταχθώ μέσα στους ανεξάρτητους Έλληνες και στον Παναγιώτη τον Καμένο. Ένα κίνημα το οποίο αυτό που το χαρακτηρίζει είναι η καθαρότητα και η πίστη στα ιδανικά. Στην πατρίδα μας, στην οικογένεια, στη θρησκεία μας. Στις 20 του Σεπτέμβρη, πιο αναγκαίο από ποτέ, η ψήφος στους ανεξάρτητους Έλληνες. Θα δώσω τον αγώνα, θα δώσω αυτή τη δύσκολη μάχη για το καλό της πατρίδας. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες πρέπει να είναι στην επόμενη Βουλή και να είστε σίγουροι ότι θα είναι στην επόμενη Βουλή, έτσι ώστε να κρατήσουν τη σταθερότητα που αυτό είναι που χαρακτηρίζει το κίνημά μας. Όπως και το υπόλοιπο ψηφοδέλτιο, εμείς εδώ πέρα δεν έχουμε πρώτους και δεύτερους και τρίτους και έκτους. Εμείς είμαστε μια γροθιά, είτε τώρα που είναι με λίστα, είτε και σε προηγούμενες εκλογές που ήταν με σταυρό. Δεν μας χωρίζει τίποτα. Είμαστε, όπως και το κίνημα, ένα όμορφο μπουκέτο ανθρώπων από διάφορους χώρους, πολιτικούς, κοινωνικούς, επαγγελματικούς, και αυτή είναι η ομορφιά μας. Αυτό είναι το όμορφο των ανεξαρτήτων Ελλήνων. Θα είμαστε παρόν στην επόμενη κυβέρνηση, θα συνεργαστούμε την επόμενη μέρα με την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, έτσι ώστε να κάνουμε αυτό το δύσκολο, το επόμενο βήμα για την πατρίδα μας, γιατί πολλά ακούστηκαν. Δηλώνουμε για ακόμη μια φορά δυνατοί, ενωμένοι, και σας καλούμε σε αυτή τη μάχη να συστρατευτείτε μαζί μας. Δεν περισσεύει κανείς, σας έχουμε ανάγκη όλους μας. Δεν θα πω περισσότερα. Από αύριο Δευτέρα αρχίζει μια πιο δυνατή μάχη. Δεν είναι πόλεμος, γιατί εμείς δεν βλέπουμε εχθρούς. Μια μάχη για την καθαρότητα, για την τιμιότητα και πάνω απ' όλα για την πατρίδα μας και την Ορθοδοξία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, όλοι μαζί ενωμένοι. Μια γροθιά δεν περισσεύει κανείς. Στο ψηφοδέλτιό μας είναι και ο Ανέσης ο Μιστρίδης, φαρμακοποιός, από τα ιδρυτικά στελέχη των ΑΝΕΛ στην Πιερία. Αισθάνομαι πολύ περήφανος που συμμετέχω σε ένα ακόμα ψηφοδέλτιο των ανεξάρτητων Ελλήνων. Καθώς είμαι από τα ιδρυτικά στελέχη του κινήματος με συνεχή αγωνιστική δράση στην Πιερία. Πλαισιώνουμε στο ψηφοδέλτιο αυτό από νέους και δυναμικούς ανθρώπους και ικανούς, και θα αποδείξουμε πάλι ότι η ψήφος στους ανεξάρτητους Έλληνες είναι το αναγκαίο καλό για τη χώρα. Αυτό άλλωστε το βεβαιώνει και η άριστη διαχείριση των υπουργείων που αναλάβαμε σε αυτή την κυβέρνηση. Εύχομαι καλή επιτυχία πανελλαδικά και να κερδίσουμε την έδρα στο νομό μας που τη δικαιούμαστε. Ευχαριστώ.
Μαζί μας είναι ο Τάσος ο Θάνος, ιατρός πνευμονολόγος. Δύο κουβέντες και από τον γιατρό μας. Να σας καλωσορίσω σε αυτή την εκλογική μάχη που έχει ξεκινήσει ήδη. Το Γενάρη του 2015 ξεκινήσαμε έναν δύσκολο μα δίκαιο αγώνα. 7 μήνες μετά, κοιτάμε στα μάτια πάλι τον Έλληνα πολίτη, πιστοί στις αρχές μας, στην παρακαταθήκη που έχουμε παραλάβει και ζητάμε την ψήφο ως οι πραγματικοί εγγυητές της σταθερότητας για το καλύτερο αύριο της πατρίδας. Καλό αγώνα. Η γυναικεία παρουσία από τη Βόρεια Πιερία είναι η Φιλιό η Βαβίλα, ασφαλίστρια και εκπροσωπεί τη Βόρεια Πιερία. Καλημέρα και από μένα. Επειδή δεν περισσεύει κανείς σε αυτή την εκλογική διαδικασία, συστρατεύομαι και εγώ με τους ανεξάρτητους Έλληνες και τον Πάνο Καμένο, γιατί είμαστε το αναγκαίο καλό για την ανάπτυξη και την πρόοδο της χώρας μας. Η αμέσως επόμενη είναι η Φιλοκώστα Διονυσία, φιλόλογος, η εκπρόσωπος της νεολαίας, των ΑΝΕΛ και του νομού. Καλημέρα και από μένα. Είναι τιμή μου που πρωτοεμφανίζομαι στον πολιτικό στίβο ως μέλος του ψηφοδελτίου των Ανεξάρτητων Ελλήνων, γιατί θεωρώ ότι στην Ελλάδα είναι αδύνατη ανάγκη να αναδεικνύεται η νέα γενιά ανθρώπων. Με όρεξη λοιπόν για δουλειά, με τη θέρμη και το πείσμα της νέας γενιάς, μιας γενιάς που πιστέψαμε αναζητά πλέον την αλήθεια και όχι υποσχέσεις. Συντάσσομαι και εγώ λοιπόν με τον Πάνο Καμένο, γιατί θεωρώ ότι είναι ο μόνος που μπορεί να δώσει πνοή και ελπίδα σε αυτή τη χώρα, να διαμορφώσει την επόμενη μέρα και να εξασφαλίσει πολιτική σταθερότητα. Σας ευχαριστώ. Και τέλος, ο Δημήτρης Ζησιμόπουλος, αξιωματικός του πολεμικού ναυτικού εν αποστραγγεία, η ψυχή και η δύναμη των ΑΝΕΛ. Γεια σας. Με χαρά αποδέχτηκα την πρόταση της Συντονιστικής Επιτροπής για συμμετοχή μου στο ψηφοδέλτιο των Ανεξάρτητων Ελλήνων του νομού μας. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες είμαστε και θα παραμείνουμε θεματοφύλακες και στην επόμενη κυβέρνηση. Στα εθνικά θέματα, στις σχέσεις κράτους-εκκλησίας, στη μεταναστευτική πολιτική και στο πρόβλημα των προσφύγων, θα είμαστε ο πυλώνας πολιτικής και οικονομικής σταθερότητας. Καλώ όλους να στηρίξουμε το κίνημα της καρδιάς μας, ενωμένοι και δυνατοί. Στις 20 Σεπτεμβρίου ψηφίζουμε ανεξάρτητους Έλληνες. Κλείνοντας λοιπόν, θα ήθελα να πω το εξής, ότι αυτό είναι το ψηφοδέλτιο των Ανεξάρτητων Ελλήνων στο νομό Πιερίας. Ζητάμε τη στήριξή σας, ζητάμε τη βοήθειά σας, γιατί πράγματι είμαστε το αναγκαίο καλό και στις 20 Σεπτεμβρίου είμαστε πιο αναγκαίοι από ποτέ. Ευχαριστούμε πολύ.